Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει. Αυτό είναι το τρίτο μέρος του ταξιδιού μας στο Καζακστάν, όπου θα εξερευνήσουμε την πρωτεύουσα της χώρας, την Νούρ Σουλτάν, γνωστή και ως Αστάνα. Στα προηγούμενα δύο επεισόδια εξερευνήσαμε το Αλμάτι, τη μεγαλύτερη πόλη της χώρας που ήταν πρωτεύουσα μέχρι το 1997. Πήγαμε ένα επικό road trip 1200 χιλιόμετρων στην περιοχή του Αλμάτι και είδαμε απίστευτα φυσικά τοπία. Έναν εντυπωσιακό αμόλοφο που περπατήσαμε και περπατήσαμε για να φτάσουμε στην κορυφή, ένα τοπίο βγαλμένο από τον πλανήτη Άρη, τη λίμνη Κάιντι που έχει μέσα δέντρα και είναι με σιγουριά μία από τις πιο όμορφες λίμνες που έχουμε δει ποτέ, καθώς και το εντυπωσιακό φαράγγι Τσαρίν που αποκαλούν μικρό Grand Canyon. Η ποικιλομορφία και ο φυσικός πλούτος αυτής της χώρας μας εξέπληξαν. Για το τέλος όμως αφήσαμε την πρωτεύουσα, που θα μπορούσα να χαρακτηρίσω ως την πιο εντυπωσιακή πόλη του κόσμου. Στην Αστάνα ταξιδέψαμε αεροπορικώς από το Αλμάτι. Φτάσαμε αργά το βράδυ, πήγαμε να φάμε και στη συνέχεια για ξεκούραση. Την επόμενη μέρα θα ξεκινήσει η εξερεύνηση. Καλημέρα από την Αστάνα του Καζακστάν. Καλημέρα από το Νούρ Σουλτάν του Καζακστάν. Είναι 6:30 το πρωί και μόλις βγήκε ο ήλιος. Έτσι λοιπόν πάμε μια μικρή πρώτη πρωινή βόλτα εδώ κοντά στο ξενοδοχείο να δούμε πως είναι αυτή η πόλη, πρωτεύουσα του Καζακστάν. Για τους υπερψυχαναγκαστικούς που τους αρέσουν όλα να είναι στην ευθεία και φτιαγμένα με ένα συγκεκριμένο σκοπό και τρόπο, αυτή η πόλη είναι ο παράδεισός τους. Θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο ενδιαφέρουσες πρωτεύουσες στον κόσμο. Αστάνα, κυρίες και κύριοι, η Νούρ Σουλτάν. Και εννοείται σε αυτές τις πρωινές βόλτες που βγαίνουμε πριν καν ανοίξει το πρωινό, επιβάλλεται να έχουμε μαζί μας σνακ. Και έχω εδώ το αγαπημένο μας ελληνικό μιλαράκι. Ήρθα από τη Ζαγορά του Πηλίου εδώ, στην πρωτεύουσα του Καζακστάν. Καλή μας όρεξη. Ωραία, τώρα πάμε πίσω στο ξενοδοχείο να φάμε πρωινό. Σήμερα και αύριο εδώ στην Αστάνα του Καζακστάν γίνεται ένα πολύ μεγάλο φόρουμ για bloggers, για travel bloggers. Και αυτός είναι ο λόγος που βρίσκομαι εδώ. Εγώ και άλλα 35 άτομα από όλο τον κόσμο. Είναι ένα πολύ μεγάλο event, ανοιχτό για το κοινό και υπάρχουν ομιλίες, σεμινάρια και διάφορα πράγματα που ναι, θα τα δούμε. Και το ξενοδοχείο που μένουμε είναι εντυπωσιακό. 10 λεπτάκια περιμένετε να κάνω ένα ντους. 10 λεπτάκια. Έτοιμος! Πάμε για πρωινό. Είναι λίγο βρώμικος ο φακός. Καλύτερα τώρα. Τι τρελός μπουφές είναι αυτός. Ωραία, πλέον το εμπεδώσαμε. Είναι η πόλη της υπερβολής. Το Ντουμπάι της Κεντρικής Ασίας. Αυτό είναι κεφίρ από γάλα γαϊδούρας ή γάλα φοράδας και είναι πολύ ξινό. Θα δοκιμάσουμε ό,τι πιο παραδοσιακό και κάπως περίεργο βρήκαμε. Λοιπόν, φάγαμε και σε λίγο θα μπούμε σε ένα πούλμαν και θα πάμε στο μέρος που γίνεται αυτό το event για το οποίο είμαστε εδώ πέρα στην Αστάνα. Είναι εκείνη η πυραμίδα που βλέπαμε στο βάθος, εκείνο το περίεργο κτίριο. Πήραμε και την κάρτα μας και ναι, πάμε στο Μέγαρο Ειρήνης και Φιλίας. Βασικά δεν είναι φιλίας, είναι συμφιλίωσης, reconciliation. Δεν είναι peace and friendship, είναι peace and reconciliation.
πυραμίδα που είμαστε μέσα την έφτιαξε ένας πολύ γνωστός αρχιτέκτονας που λέγεται Norman Foster και φτιάχτηκε συγκεκριμένα για το συνέδριο των ηγετών του κόσμου και όλων των παραδοσιακών θρησκειών. Εδώ είναι σημείο meetup για να συναντιούνται οι διάφοροι bloggers με το κοινό. Ειδικά αυτοί που είναι από τη Ρωσία, εδώ στο Καζακστάν έχουν πολύ δυνατό κοινό. Γενικά η εκδήλωση είναι ανοιχτή για το κοινό, δωρεάν, και θα έρθουν πολλοί νέοι οι οποίοι ενδιαφέρονται για το vlogging και για το travel vlogging, για αυτά που κάνουμε όλοι εμείς εδώ που έχουμε έρθει από διάφορα σημεία του πλανήτη. Αυτή είναι η κεντρική αίθουσα. Κάτσαμε, σε λίγο ξεκινάει. Ертигис, Греция. София Ким, Южная Корея. Σήμερα και αύριο όλη μέρα έχει διάφορες ομιλίες, έχει παρουσιάσεις, έχει πράγματα που είναι εκπαιδευτικά. Ο κόσμος περισσότερος που έχει έρθει να παρακολουθήσει είναι νέοι από το Καζακστάν, οι οποίοι ενδιαφέρονται για τις νέες τεχνολογίες, για να γίνουν blogger, vloggers, τέτοια πράγματα, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι κάτι που διοργανώνει το Υπουργείο Πληροφοριών και Νέων Τεχνολογιών εδώ στο Καζακστάν και ναι, είναι μια πολύ ωραία ιδέα που θα μπορούσε να υλοποιηθεί κάλλιστα και στην Ελλάδα. Μπήκα σε ένα σανσέρ και ανεβαίνω πάνω στην κορυφή της πυραμίδας. Νομίζω ότι κάθε φοιτητής αρχιτεκτονικής πρέπει να επισκεφθεί την Αστάνα. Εμένα με ενθουσιάζει που δεν έχω σχέση με το χώρο. Κοιτάξτε ένα στρογγυλό τραπέζι. Εδώ συναντήθηκαν ηγέτες όλου του πλανήτη και όλων των παραδοσιακών θρησκειών όταν φτιάχτηκε το κτίριο. Με ευκολία ένα από τα κορυφαία μέρη που έχω πάει ποτέ, σαν κτίριο. Φεύγουμε. Πάμε και στη μέση τώρα, στη μέση της πυραμίδας. Η πυραμίδα της Αστάνα έχει ύψος 77 μέτρα και η κατασκευή της κόστισε $58 εκατομμύρια. Βγήκαμε έξω. Σε λίγο θα πάμε ξενάγηση στην πόλη. Να δούμε τα πιο σημαντικά της αξιοθέατα. Τι έχουμε εδώ, τα αγαπημένα μας μπισκότα. Εντάξει, έχω μείνει με το στόμα ανοιχτό με όλα αυτά που έχω δει εδώ πέρα. Και καλά έκανα που έμεινα με το στόμα ανοιχτό, γιατί εντελώς τυχαία βρέθηκε μέσα στο στόμα με ένα μπισκότο. Αυτό το τέλειο μπισκότο με βρώμη και μέλι. Τέλειο. Αυτό το εντυπωσιακό τζαμί είναι το Χαζράτ Σουλτάν. Αυτό είναι το μέγαρο δημιουργικό Τασαμπίτ. Και αυτή η ψηλή κολόνα με το χρυσό αετόπαλο πάνω που είναι το σύμβολο του Καζακστάν είναι το εθνικό μνημείο της χώρας. Το μνημείο του έθνους του Καζακστάν. Φύγαμε! Πάμε να δούμε την πόλη, την Αστάνα, το Νούρ Σουλτάν. Γνωρίσαμε εδώ και ντόπιους, μια γλυκύτατη κυρία που είπε μια κοζάκικη προσευχή.
Αυτό είναι το τζαμί Χαζρέτ Σουλτάν, το μεγαλύτερο τζαμί όχι μόνο της πρωτεύουσας, αλλά ολόκληρης της χώρας. Αυτό το τέμενος ξεκίνησε να φτιάχνεται το 2012 και ολοκληρώθηκε το 2015. Έχει χωρητικότητα από 5 έως 10.000 άτομα. Το εντυπωσιακό είναι ότι έχει 2 χώρους, 2 τεράστιους χώρους. Αυτό που μου αρέσει στα τζαμιά είναι ότι βγάζεις τα παπούτσια για να μπεις μέσα και έχει χαλιά και είναι πολύ καθαρά, σαν να μπαίνεις σε ένα σπίτι είναι. Φεύγουμε, αλλά πρώτα φωτογραφία. Μπήκαμε πάλι στο λεωφορείο. Πάμε στην επόμενη στάση. Αυτό είναι το εκθεσιακό κέντρο της Αστάνα, βασικά λέγεται Expo 2017. Εδώ, σε αυτό εδώ το κτίριο, έγινε το 2017 μια διεθνής έκθεση με θέμα την ενέργεια, Future Energy. Και είχε να κάνει με το πώς στο μέλλον η ανθρωπότητα θα καλύψει τις ενεργειακές της ανάγκες χωρίς να καταστρέψει το περιβάλλον. Εκείνη η έκθεση συνολικά είχε 4 εκατομμύρια επισκέπτες. Τώρα αυτός ο εκθεσιακός χώρος λειτουργεί σαν μουσείο και έχει 7 διαφορετικούς ορόφους. Το μουσείο εκθεσιακό κέντρο έχει τελικά 8 ορόφους και ο κάθε όροφος έχει να κάνει με μια άλλη μορφή ενέργειας. This is Konsta. What up? Hello. He's an amazing photographer. He's doing an amazing work on Instagram. And I'm really happy to meet you. Yeah. Keep up the good work. Yeah. Bye bye. Να τσεκάρετε οπωσδήποτε το λογαριασμό του, είναι κορυφαίος. Ήρθαμε στον τελευταίο όροφο, στον 8ο. Αυτός ο όροφος είναι αφιερωμένος στο μέλλον της Αστάνα, στο μέλλον αυτής της πόλης. Έχει τζάμι εδώ και βλέπεις κάτω. Πω! Αυτός είναι ο 7ος όροφος που αφορά τη διαστημική ενέργεια. Και εδώ νιώθω σαν να είμαι μέσα σε διαστημόπλοιο. Το 1961, Γιούρι Γκαγκάριν, ο πρώτος άνθρωπος στο διάστημα. Αυτό λογικά το γνωρίζετε. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζετε είναι το σημείο από το οποίο απογειώθηκε η ρουκέτα του Γιούρι Γκαγκάριν. Είναι εδώ στο Καζακστάν. Τότε Σοβιετική Ένωση, τώρα Καζακστάν. Είμαστε στον 6ο όροφο. Αφιερωμένος, μαντέψτε, σε ποια ενέργεια? Στην ηλιακή ενέργεια. Α, μπορείς να μπεις μέσα στον ήλιο. Έχει αντίλαλο. Αντίλαλο. Sorry. Wow. Και βγαίνουμε από την άλλη. Κάπου το ξέρω αυτό το πλανήτη. Εδώ σε αυτόν τον όροφο φυσάει πολύ, επειδή είναι αφιερωμένος στην αιωλική ενέργεια. Ο αιωλός θυμώνει, οι άνεμοι φυσούν. Πάμε μέσα στο τούνελ του αέρα. 3 από 4. Πάμε στα 7 από 4. Ξέρω ότι θα πείτε μερικοί ότι κάνω σαν μικρό παιδί. Είναι να μην κάνεις σαν μικρό παιδί εδώ πέρα. Είναι τέλειο. Αυτό μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Ενέργεια από βιομάζα. 3ος όροφος, αφιερωμένος στην κινητική ενέργεια. Δεύτερος όροφος, υδροελεκτρική ενέργεια. Και κατεβήκαμε πάλι στον πρώτο όροφο. Πολύ ενδιαφέρον μέρος. Πάμε τώρα έξω. Ξαναμπήκαμε στο λεωφορείο. Συνεχίζουμε την ξενάγηση στην πόλη.
Ήρθαμε στο πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο της πόλης Νούρ Σουλτάν, της πόλης Αστάνα. Τη σφαίρα η οποία στηρίζεται από 17 δοκάρια, πείτε τα έτσι, και βασικά είναι σαν δέντρο, το δέντρο της ζωής. Πάμε πάνω με ασανσέρ, πάμε στην κορυφή. Λοιπόν, εδώ είμαστε στα 93 μέτρα και συνολικό ύψος αυτό έχει 105 μέτρα. Αυτό το κτίριο ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1996 και ολοκληρώθηκε το 2002, ενώ η ανακαίνιση τελευταία έγινε το 2017. Βγήκαμε! Πάμε λίγο προς το Προεδρικό Μέγαρο. Το όνομα Αστάνα σημαίνει κατόφλι, μετέχμιο. Το επίσημο πλέον όνομα της πόλης είναι Νούρ Σουλτάν. Ονομάστηκε έτσι προς τιμήν του πρώην Προέδρου της χώρας. Πάμε να περάσουμε ανάμεσα από τους χρυσούς πύργους και να πάμε στο Προεδρικό Μέγαρο για επίσκεψη στον Πρόεδρο. Πλάκα κάνω. Έχουμε όμως δείπνο με τον Υπουργό. Σε αυτό δεν κάνω πλάκα. Ο Υπουργός Πληροφοριών και Κοινωνικής Ανάπτυξης, που είναι το Υπουργείο το οποίο διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση σήμερα, θα είναι σε ένα γεύμα στο ξενοδοχείο μας απόψε, στο οποίο είμαστε όλοι εμείς οι bloggers, vloggers, travelers από όλο τον κόσμο που έχουμε έρθει να επισκεφθούμε το Καζακστάν. Είμαστε καλεσμένοι. Τέλεια. Πάμε τώρα στο Προεδρικό Μέγαρο. Το πολίτευμα του Καζακστάν είναι προεδρική δημοκρατία και πρόεδρος από το 2019, δηλαδή από πολύ πρόσφατα μέχρι σήμερα, είναι ο Κασίμ Τζομάρτ Τοκάγεφ. Ήρθε πολύ ευγενικά ένας φρουρός και μου είπε ότι μέχρι εδώ, να μην πάω πιο κοντά, και επίσης μου είπε αν έχω ντρόουν να μην το πετάξω. Δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να πετάξω ντρόουν τόσο κοντά σε ένα προεδρικό μέγαρο ξένης χώρας. Θα πάμε λίγο πιο εκεί να το πετάξουμε. Βασικά έχουμε ειδική άδεια μαζί με την πρόσκλησή μας εδώ για να πετάμε το drone σε συγκεκριμένα σημεία της πόλης. Αν πετάτε drone, να τσεκάρετε πάντα τους νόμους της χώρας που επισκέπτεστε και υπάρχουν κάποιες εφαρμογές που σου λένε τα σημεία που απαγορεύεται να πετάξεις. Επιστροφή στο ξενοδοχείο. Πάμε να ετοιμαστούμε και σε λίγο είναι το δείπνο. Κοιτάξτε σε τι τέλειο μέρος έχουν το δείπνο, με ανοιχτή κουζίνα. Αυτό είναι κρέας αλόγου. Ολόκληρο κομμάτι αυτή τη φορά. What do we say? Ήταν μια πολύ μεγάλη μέρα. Πάμε για ύπνο. Έχουμε συνέχεια αύριο. Καληνύχτα. Πολλές φορές μας ρωτάτε λεπτομέρειες για κάποιο ταξίδι μας. Αν θέλετε οποιαδήποτε ταξιδιωτική βοήθεια για να σχεδιάσετε το επόμενο ταξίδι σας, αν θέλετε κάποιον να σας βοηθήσει να κλείσετε εισιτήρια διαμονή ή να σας προτείνει οργανωμένες και καλά μελετημένες εκδρομές σε κορυφαίους προορισμούς, μπορείτε να επικοινωνήσετε με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε για να σας λύσουν οποιαδήποτε απορία και να σας βοηθήσουν να οργανώσετε το επόμενο ταξίδι σας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή, αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Βρείτε όμως και τη σελίδα μας στο Facebook και κάντε μας ένα like, γιατί εκεί ανακοινώνουμε κάθε εβδομάδα το επόμενο επεισόδιο αλλά και τους διαγωνισμούς μας. Αν τώρα και εσάς σας έπιασε μια λιγούρα, χτυπήστε και εσείς ένα Happy Traveler snack. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler, είμαστε στο Καζακστάν και συγκεκριμένα στην πρωτεύουσα της χώρας, στην Αστάνα, που πρόσφατα μετονομάστηκε σε Νούρ Σουλτάν. Μια νέα μέρα ξεκινάει. Καλημέρα! Πάμε και σήμερα βόλτα. Πάμε να δούμε και άλλα πράγματα στην πρωτεύουσα του Καζακστάν.
Σήμερα φεύγουν οι περισσότεροι από τους vloggers που ήρθαν εδώ πέρα στο Καζακστάν με αυτό το πρόγραμμα. Εγώ σήμερα φεύγω, αλλά πολύ αργά το βράδυ, βασικά αύριο το πρωί, 5 η ώρα. Καλό αυτό, γιατί έχουμε μια ολόκληρη μέρα για να εξερευνήσουμε το υπόλοιπο αυτής της πολύ ιδιαίτερης πόλης. Πρώτη μας στάση για σήμερα, το μεγάλο κεντρικό πάρκο της πόλης που είναι στις όχθες του ποταμού Ισίμ και είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την ψυχαγωγία των ντόπιων. Εδώ σε αυτό το τεράστιο πάρκο έχει Λούνα Πάρκ, έχει ενιδρίο, έχει διάφορες άλλες ψυχαγωγικές δραστηριότητες για παιδιά και μεγάλους, έχει αθλητικό κέντρο και έχει διάφορα μνημεία. Εδώ έχει ένα ιδιαίτερο μνημείο με ένα ανθρωπάκι που κρατάει μια σφαίρα για κάθε χώρα της γης. Αυτά είναι από την έκθεση του 2017, την Expo 2017, τη διεθνή έκθεση. Βασικά ήταν όλες οι χώρες που συμμετείχαν στην έκθεση. Πάμε να βρούμε και την Ελλάδα. Μπροστά στα μάτια μου ήταν. Βασικά περίμενα κάτι πιο μπλε, γαλάζιο, αλλά ήταν έτσι αρχαιοελληνικό. Τέλος πάντων, λοιπόν, βρήκαμε της Ελλάδας. Πάμε, φεύγουμε από εδώ. Κυριακή πρωί είναι σήμερα, έχει καλό καιρό. Περίμενα έτσι στο πάρκο να έχει πιο πολύ κόσμο, αλλά μάλλον ακόμα είναι νωρίς. Όλο το κομμάτι της πόλης που είδαμε χθες, όλο αυτό το καινούριο, το μοντέρνο, χτίστηκε τα τελευταία 8 με 10 χρόνια. Το Καζακστάν έχει μεγάλα αποθέματα σε πετρέλαιο, τελευταία χρόνια έχει πολλά έσοδα από αυτό. Κομμάτι αυτών των εσόδων πήγαν για να χτιστεί αυτή η πολύ εντυπωσιακή πόλη. Όλη η παλιά πόλη της Αστάνα ήταν στην άλλη πλευρά του ποταμού. Και νομίζω ότι αξίζει να πάμε να τη δούμε λίγο. Λίγη ξεκούραση ποτέ δεν βλάπτει. Λοιπόν, να σας ανεβάσουμε ένα story. Με ακολουθείτε στο Instagram. Να ακολουθείτε και εμένα και την Ηλέκτρα και το λογαριασμό της εκπομπής. Και επειδή είναι 10 η ώρα για δεκατιανό. Τι έχω εδώ? Αυτές οι στιγμές αράγματος σε ένα ταξίδι νομίζω ότι είναι οι πιο σημαντικές. Ιδίως αν είσαι και με κάποιον άλλον που ταξιδεύεις, το να συζητάς αυτά που βλέπεις και να λες πω αυτό που είδαμε κτλ. Τα εμπεδώνεις καλύτερα. Τώρα είμαι μόνος όμως, δυστυχώς. Θα ήθελα πολύ να είναι η Ηλέκτρα. Νιώθω ότι δεν μπορώ να ταξιδεύω χωρίς αυτή. Αλλά για αυτή την εκπομπή και για εσάς που τη βλέπετε, δεν με πειράζει τόσο όταν χρειάζεται στην ανάγκη να ταξιδεύω μόνος, γιατί νιώθω ότι έχω μαζί μου όλους εσάς. Happy Traveler δεν είμαι μόνο εγώ και η Ηλέκτρα, η κόρη μας και ο Ηρακλής. Είστε όλοι εσείς. Είμαστε όλοι εμείς. Αυτή η ταξιδιωτική παρέα που έχουμε δημιουργήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πριν φύγουν τα δάκρυα, πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Αυτό δεν είναι το ποτάμι. Είναι μια λιμνούλα που βρίσκεται μέσα στο πάρκο και μοιάζει με ποτάμι. Είναι έτσι μακρόστενη και έχει και γεφυρούλες, πάπιες, χήνες. Ωραία είναι. Να το ποτάμι! Φτάσαμε στις όχθες. Ο ποταμός Ισίμ, Ισίμ River. Συνολικό μήκος έχει 2.500 χιλιόμετρα και εκτός από το Καζακστάν περνάει και από τη Ρωσία. Υπάρχουν διάφορες γέφυρες από τις οποίες μπορείς να περάσεις στο ποτάμι. Αυτή είναι η πιο διζαϊνάτη και μοντέρνα πεζογέφυρα. Είναι ακριβώς δίπλα στο πάρκο. Κασπί Μπεκύρεση, αυτό εκεί πέρα που γράφει, είναι το όνομα του συγκεκριμένου ψαριού. Είναι ψάρι που ζει στην Κασπία θάλασσα. Η Κασπία θάλασσα είναι αρκετά μακριά από εδώ, αλλά είναι η μόνη θάλασσα που έχει το Καζακστάν. Αυτή η γέφυρα λέγεται γέφυρα της Κασπίας. Το όνομά της είναι και γι' αυτό λόγο βάλανε εκεί και ένα ψάρι που ζει στην Κασπία. Και τώρα περνάμε στην ανατολική πλευρά της πόλης, στην πιο αστική, στην παλιά πόλη. Ο Κενεσάρι Χάν, σημαντική ιστορική προσωπικότητα της χώρας. Έχει μια εκδήλωση εδώ, ένα φεστιβάλ.
Βλέπετε, ήρθαμε στην ανατολική πλευρά της πόλης και είναι πολύ πιο αληθινή η πόλη. Πιο ζωντανή η πόλη. Εδώ έχει πράγματα καθημερινά, έχει ανθρώπους που δεν ξέρω, εκδηλώσεις, φεστιβάλ, έχει μαγαζιά, έχει πιο πολύ κόσμο στους δρόμους. Η καινούρια πόλη φαντάζει λίγο άδεια. Φαντάζει σαν να έχει χτιστεί και να μην χρησιμοποιείται. Τα μαγαζάκια σε αυτό το φεστιβάλ, σε αυτή την έκθεση, είναι σαν γιούρτ. Αυτά τα παραδοσιακά σπιτάκια του Καζακστάν, αυτές οι σκηνές που βλέπεις στην επαρχία να έχουν στα χωριά. Επιτέλους κανονική πόλη. Μη είχε μπερδεύσει πολύ η άλλη πλευρά. Λέω καλά, πού είναι ο κόσμος, πού ζουνε. Τέτοιο κτίριο για παράδειγμα δεν πρόκειται να δεις στην άλλη πλευρά. Έχει πολλές διαφορετικές αρχιτεκτονικές, πολλά διαφορετικά κτίρια, πάρα πολύ εντυπωσιακά. Αλλά είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα μουσείο αρχιτεκτονικής, σε μια έκθεση, για να δεις νέες αρχιτεκτονικές στάσεις από όλο τον κόσμο. Να και ένα ωραίο σούπερ μάρκετ σε παλιό κτίριο. Πάμε να το δούμε μέσα. Πήρα να πιω ένα ρόφημα γιαουρτιού με μάγκο. Πολύ πικτό είναι, αλλά ωραίο. Πάμε. Μέχρι το 1997 που έγινε πρωτεύουσα η Αστάνα, η πόλη ήταν μόνο σε αυτή την πλευρά του ποταμού. Από την άλλη μεριά, που είναι τώρα καινούρια πόλη, ήταν όλο βάλτος, έρημος, τίποτα. Χτίστηκε από το μηδέν. Εδώ μπορούμε να δούμε πολλές χαρακτηριστικές σοβιετικές πολυκατοικίες, από αυτές που είναι όλες ίδιες, σαν κουτάκια. Και εδώ έμενε ο κόσμος εκείνη την εποχή και μένουν φυσικά ακόμα, είναι κανονικά διαμερίσματα. Και αφού είμαστε στην παλιά σοβιετική πλευρά της Αστάνα, πάμε να φάμε και σε ένα εστιατόριο με σοβιετική ατμόσφαιρα. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό το εστιατόριο που έχει σαν κόνσεπτ τη Σοβιετική Ένωση. Είναι Soviet Memorabilia. Έχει πολλά παλιά αντικείμενα από εποχή Σοβιετικής Ένωσης. Ένα αυτοκίνητο, μοτοσικλέτες, ραδιόφωνα, βιβλία, τα πάντα. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Κομπότ. Λοιπόν, η κομπότ είναι ένα φυσικό αναψυκτικό γλυκό, το οποίο το συναντάμε όχι μόνο σε σοβιετικές χώρες, αλλά γενικότερα στις σλαβικές χώρες. Είναι ουσιαστικά το ζουμί που παίρνεις όταν βράζεις φρούτα μαζί με ζάχαρη. Ωραίο είναι. Πήρα ότι πιο παραδοσιακό σε ψάρι έτρωγαν στη Σοβιετική Ένωση. Ρέγκα. Ρέγκα μαριναρισμένη. Με πατατούλες βραστές, σε φέτες, κρεμμύδι μπόλικο και με κόκκινο πιπέρι. Έχει και πίκλες. Ωραίο φαίνεται. Είναι λίγο αλμυρή. Και αυτό θέλει την πατατούλα της. Και μετά το κρύο πιάτο να φάμε και κάτι ζεστό. Μια σουπίτσα, σοβιετική σουπίτσα για το κρύο. Είναι μια σούπα η οποία είναι ζωμός, είναι διαυγή σούπα, δεν είναι πικτή. Η οποία έχει μέσα κρέας, είναι κρεατό σούπα. Και τώρα εδώ είναι με μοσχάρι, αλλά παραδοσιακά τη φτιάχνανε μέχρι και με άλογο. Και το χαρακτηριστικό αυτής της σούπας είναι ότι έχει αυτά τα τεράστια φύλλα ζύμης. Σαν λαζάνια είναι. Κοιτάξτε τι έχει απ' έξω η τουαλέτα. Και κάνει και θόρυβο, δεν ξέρω, είναι συντριβάνι. Ναι, είναι σαν συντριβάνι που κάνει και θόρυβο. Αυτό το ποτάμι δεν είναι το ποτάμι που βλέπαμε πριν, είναι ένας παραπόταμος που λέγεται Ακμπουλάκ και μπαίνει μέσα ανατολικά στην παλιά πόλη. Πρακτικά εδώ που είμαστε και από τη μία μεριά είναι παλιά πόλη και από την άλλη. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη παιδική χαρά. Γενικά αυτό το κομμάτι της πόλης, αυτό το πάρκο είναι πολύ αφιερωμένο στην νεολαία. Έχει παιδικές χαρές, παιχνίδια, γυμναστήριο. Πολύ οργανωμένη χώρα.
Αυτό είναι το Motherland Monument, το μνημείο της μητέρας πατρίδας. Όλες οι πρώην σοβιετικές χώρες έχουν από ένα τέτοιο μνημείο που λέγεται έτσι, απλώς στις περισσότερες άλλες που έχουμε επισκεφθεί είναι συνήθως μια γυναικεία φιγούρα. Αχα! Όχι, έκανα λάθος. Υπάρχει γυναικεία μορφή και είναι από την μπροστινή πλευρά. Κάτι κρατάει, κάτι προσφέρει. Και μπροστά η φλόγα που δεν σβήνει ποτέ προς τιμήν του άγνωστου στρατιώτη. Το μνημείο, εκτός από το κεντρικό κομμάτι, έχει δύο πλευρές. Η μία από εδώ είναι αφιερωμένη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη μάχη των Σοβιετικών κατά των Ναζί, των Γερμανών, και το από εκεί αφορά προγενέστερη εποχή, τη μάχη της ανεξαρτησίας του Καζακστάν από τη Ρωσική Αυτοκρατορία. Επιστρέψαμε κάτω στο ποτάμι, στο πάρκο. Πάμε τώρα να δούμε κάποια άλλα μέρη που μας ξέφυγαν. Αλλά κοιτάξτε πρώτα εδώ, έχει παραλία που κάνουν μπάνιο στο ποτάμι. Αν θέλετε να δείτε βίντεο που σας δείχνω τον εξοπλισμό, τις κάμερες, τα drone και όλα αυτά που χρησιμοποιούμε στο Happy Traveler, μπείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Εκεί κάθε τόσο κάνω βίντεο που σας δείχνω όλα αυτά τα ωραία καλούδια που χρειαζόμαστε εμείς για να φτιάξουμε την εκπομπή μας. Αυτή δεν είναι η μόνη παραλία στην Αστάνα, δεν είναι το μόνο μέρος με άμμο, δεν είναι το μόνο σημείο που μπορείς να κολυμπήσεις και δεν είναι ο άλλο σημείο στο ποτάμι. Περιμένετε και θα σας το δείξω, θα στο κρατάω έκπληξη. Πισίνα! Όχι, ούτε αυτό εννοώ, ούτε αυτό εννοώ. Σας το κρατάω έκπληξη, είπα. Τώρα έχει πολύ περισσότερο κόσμο στο πάρκο που είναι απόγευμα. Λογικό, είναι και Κυριακή σήμερα. Ήρθαμε στην νότια πλευρά του πάρκου που έχει αυτή την τεράστια σημαία του Καζακστάν. Εδώ σε αυτό το λόφο, αν και δεν είμαστε πολύ ψηλά, έχει ωραία θέα γύρω γύρω. Όμορφο αυτό το συντριβάνι. Αλλά πιο όμορφο είναι το τσίρκο της Αστάνα. Το UFO, ο επτάμενος δίσκος. Άλλο ένα τρελό κτίριο σε αυτή την πόλη, έχω σταματήσει να ξαφνιάζομαι. Αυτό το κτίριο λέγεται τσίρκο γιατί είναι τσίρκο. Έχει παραστάσεις τσίρκου, μακροβατικά και ζώα και τέτοια. Απ' έξω ωραίο είναι να το βλέπεις. Αρκεί νομίζω. Λοιπόν, έχουμε έρθει τώρα από την άλλη πλευρά, από πάνω. Χθες ήμασταν από εκεί από την πυραμίδα. Πάμε λίγο να δούμε λίγο αυτό το μνημείο από κοντά και μετά θα πάμε στο μουσείο. Το μνημείο του έθνους του Καζακστάν με τον αετό πάνω. Τώρα από την πίσω πλευρά περάσαμε από μια ψίδα και υπάρχουν αυτά τα δύο εντυπωσιακά κτίρια. Το στρογγυλό που είναι σαν κρατήρας, είπαμε, είναι το μέγαρο της δημιουργικότητας. Στη μέση υπάρχει αυτό εδώ που μοιάζει λίγο με φύλλο. Έχει μια προβολή και μουσική. Ο τοίχος της ειρήνης. Εδώ γράφει τη λέξη ειρήνη σε πολλές διαφορετικές γλώσσες του κόσμου. Θέλω να πω ότι υπάρχουν παντού ράμπες για άτομα με κινητικές δυσκολίες. Δεν υπάρχει μέρος που δεν μπορείς να ανέβεις και να κατέβεις με οχηματάκι, οχυρόδες. Το μόνο φυσικά αρνητικό είναι οι μεγάλες αποστάσεις. Είναι μεγάλες οι αποστάσεις. Ακόμα και το να έρθω από εκεί, από εκείνο το μνημείο μέχρι το μουσείο, φαίνεται σαν να είναι το άλλο τετράγωνο, αλλά είναι καμιά 500 μέτρα. Ήρθαμε στο Εθνικό Μουσείο της Δημοκρατίας του Καζακστάν. Μπορεί η πόλη της Αστάνα σαν πόλη να μην έχει μεγάλη ιστορία, αλλά σε αυτό εδώ το μουσείο έχει μέσα όλη την ιστορία της χώρας. Έχουν φέρει πράγματα από όλη την επικράτεια και έχουν φτιάξει ένα πολύ όμορφο μουσείο στο οποίο μπορείς να μπεις και να δεις στα γρήγορα και με πολύ ωραίο παραστατικό τρόπο όλη την ιστορία του Καζακστάν. Who I met here, Hello. one of the greatest inspiration of my travel life. Thank you. Louis Cole, ladies and gentlemen, fun for Louis. This guy
is like one of, you know, I think he's the father of travel vlogging. Oh, thank you. Yes. I appreciate it's that. really cool that we found you here in Kazakhstan. Yeah, it's great to be here. Yeah. It's exciting. Tonight we're flying to Almaty in the south and we're going to explore that region. So Yeah, you're gonna love it. We went there. Yeah. So, thank you very much. Yeah. And hope to see you again sometime. Yeah. Yeah, for sure. Bye bye. Τεράστια χαρά να συναντάς ανθρώπους που σε έχουν εμπνεύσει. Ο Λούις είναι ένας από τους πιο εμπνευστικούς ταξιδιώτες και νομίζω ότι είναι ο πρώτος επαγγελματίας ταξιδιώτης στο ίντερνετ γενικά. Πολλά χρόνια, τεράστιο κοινό, άπειρα ταξίδια και πολύ καλό παιδί. Να μαζέψω λίγο εδώ τα πράγματα και να πάμε μέσα στο μουσείο. Είμαστε μέσα στο μουσείο. Μας υποδέχεται ένας χρυσός αετός, το σύμβολο της χώρας. Στους δύο πρώτους ορόφους έχει όλη την ιστορία του Καζακστάν. Το πώς δημιουργήθηκε αυτό το έθνος εδώ στις στέπες της Κεντρικής Ασίας. Ο Νούρσουλτάν Ναζαρμπάγεφ ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας του Καζακστάν από το 1990 μέχρι το Μάρτιο του 2019, μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα. Όλα αυτά τα χρόνια, σχεδόν 30 χρόνια πρόεδρος μιας χώρας. Και κυρίως χάρη σε αυτόν, το Καζακστάν απέκτησε πάρα πολύ καλές σχέσεις και με τη Ρωσία και με την Κίνα, αλλά και με τη Δύση, και την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και την Αμερική. Το Νούρσουλτάν είναι μία από τις φοριότερες πρωτεύουσες στον κόσμο και είναι μια πρωτεύουσα η οποία έχει πολύ μεγάλο εύρος θερμοκρασιών. Το καλοκαίρι μπορεί η θερμοκρασία να φτάσει στους 40 βαθμούς και το χειμώνα να πάει στους μείον 40. Φύγαμε! Αυτό εκεί το τετράγωνο κτίριο που δεν σας ανέφερα τι είναι νωρίτερα και είναι σαν να έχει ένα άσπρο σειρματόπλεγμα, λέγεται Μέγαρο της Ανεξαρτησίας και είναι κυβερνητικό κτίριο. Παρότι τώρα είμαστε στη μοντέρνα πλευρά της πόλης, στην καινούρια Αστάνα, υπάρχει ένα κομμάτι με μικρά σπίτια. Και όταν το βλέπεις έτσι από ψηλά, η αντίθεση των ουρανοξυστών με αυτά τα σπίτια είναι πολύ ιδιαίτερη. Είμαστε πάλι σε αυτή την τέλεια συμμετρική ευθεία, το γεωμετρικό κέντρο της πόλης, λεωφόρος Νέρσχολ. Πάμε να περάσουμε μέσα από την αψίδα και να βγούμε στο πάρκο της αγάπης, ή μάλλον το πάρκο των εραστών. Να την Κικίωνες και να εδώ άλλο ένα τέλεια γεωμετρικά συμμετρικό κτίριο, η αψίδα της Αστάνα. Μετά την αψίδα είναι το πάρκο και στο βάθος βλέπουμε το διάσημο εμπορικό κέντρο που έχει σχήμα σκηνής, το Χαν Σατήρ. Και να είμαστε στο πάρκο των εραστών, το Lovers Park. Δίπλα από τη μία πλευρά του πάρκου είναι και η όπερα της Αστάνα που έχει κλασικό αρχαιοελληνικό αρχιτεκτονικό στυλ. Το όνομα της πόλης. Παλιά εδώ πέρα αντί για Νούρσουλτάν έγραφε όχι Αστάνα, I love Αστάνα, με μια μεγάλη κόκκινη καρδιά. Πάμε μέσα. Wow, είναι πολύ πιο μεγάλο από ό,τι φαίνεται εξωτερικά. Κοιτάξτε πόσο όμορφο και φωτεινό είναι. Εκτός από το ισόγειο έχει άλλους 4 ορόφους και είναι ένα σύγχρονο εμπορικό κέντρο. Έχει αυτό που έχει στα Λούνα Πάρκ με την ελεύθερη πτώση που ανεβαίνεις πάνω και πέφτεις. Η σκηνή στηρίζεται από 3 κολόνες. Βασικά ο σωστός όρος είναι ορθοστάτες. Έχει 3 ορθοστάτες. Έχει ένα τρενάκι που πηγαίνει γύρω-γύρω. Απίστευτο, κοιτάξτε.
Επίσημα δεν λέει ότι είναι εμπορικό κέντρο, δεν λέει Han Satir Mall, είναι Han Satir Entertainment Center. Είναι κέντρο διασκέδασης. Τα ψώνια είναι κομμάτι διασκέδασης, αλλά εδώ έρχεσαι και να φας, να δεις σινεμά ή να κάνεις μπάνιο στην παραλία. Στο τελευταίο όροφο του εμπορικού κέντρου έχει μια πισίνα που έχει άμμο και η άμμος είναι από τις Μαλδίβες. Δυστυχώς έχει κλείσει και δεν μπορούμε να πάμε να στη δείξω, αλλά πάρτε μια γεύση. Τρώμε και φεύγουμε. Κάτι ελαφρύ. Μασούσι με πυρούνι. Φεύγουμε! Φεύγουμε όχι μόνο από το εμπορικό κέντρο, φεύγουμε από την Αστάνα, από το Νούρ Σουλτάν, φεύγουμε από το Καζακστάν. Επιστρέφουμε Ελλάδα, πίσω στην οικογένεια επιτέλους. Ωραία ήτανε, ωραίο ταξίδι, αλλά εντάξει, μου λείψαν πάρα πολύ. Εντάξει, είναι που είναι εντυπωσιακή αυτή η πόλη, το βράδυ τη φωτίζουν ακόμα πιο εντυπωσιακά. Το ταξίδι στο Καζακστάν ήταν πολύ ιδιαίτερο. Δεν περιμέναμε με τίποτα να ενθουσιαστούμε τόσο πολύ από αυτή τη χώρα. Ήταν ένας από τους πιο ξεχωριστούς ταξιδιωτικούς προορισμούς που έχουμε επισκεφθεί με αυτή την εκπομπή. Ανακαλύψαμε πως έχει μοναδικά τοπία που κόβουν την ανάσα. Έχει μια μοντέρνα πρωτεύουσα που άνετα κερδίζει το βραβείο της πιο εντυπωσιακής πόλης στον κόσμο. Έχει ιδιαίτερη κουζίνα με ενδιαφέρουσες γεύσεις. Έχει φιλικό και φιλόξενο κόσμο με τη δική του ταυτότητα. Έχει πλούσιο ταξιδιωτικό ενδιαφέρον με ιστορία και με πολλές επιλογές για κάθε ταξιδιώτη. Είναι μια χώρα που χαιρόμαστε να λέμε ότι επισκεφθήκαμε. Είναι μια χώρα που αγαπήσαμε. Ελπίζουμε και εσείς να απολαύσατε αυτό το ταξίδι στο Καζακστάν. Ελπίζουμε να νιώσατε πως ταξιδέψατε και εσείς μαζί μας. Περιμένουμε τα σχόλιά σας στο Instagram, ακολουθήστε και εμένα και την Ηλέκτρα και το λογαριασμό της εκπομπής Happy Traveler GR και στείλτε μας τα σχόλιά σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!